Το στέλεχος του ΠΑΣΟΚ και συνταξιούχος εκπαιδευτικός Δημήτρης Φράγκος κατέθεσε υποψηφιότητα στο ΠΑΣΟΚ για να είναι υποψήφιος δήμαρχος στο Δήμο Άργους Μυκηναίων. Ο κύριος Φράγκος επισημαίνει ότι θέλει να προσφέρει στα κοινά και θα σεβαστεί όλες τις κομματικές διαδικασίες. Ήμουνα κάποια χρόνια σαν γραμματέας της Νομαρχιακής Επιτροπής του ΠΑΣΟΚ. Ήμουνα γραμματέας στην οργάνωση χώρου δουλειάς των δασκάλων, στην τοπική οργάνωση εδώ, στο εξωτερικό, στις Βρυξέλλες. Αυτά ως προς τα κομματικά, ως προς τα επαγγελματικά. Είμαι ήδη συνταξιούχος δάσκαλος. Έχω διατελέσει διευθυντής σχολικών μονάδων εδώ και στις Βρυξέλλες, σχολικός σύμβουλος και τελευταία περιφερειακός διευθυντής εκπαίδευσης στη Δυτική Ελλάδα. Θα θέλαμε λοιπόν να μας πείτε με ποιο κίνητρο εκφράσατε την επιθυμία να είστε υποψήφιος δήμαρχος Άργους. Καταρχήν να το συμπληρώνουμε σε μόνιμη βάση Άργους Μυκηνών. Σαφώς. Για να λέμε το σωστό τίτλο. Έτσι. Γιατί μιλάμε για ένα καλλικράτειο δήμο και μιλάμε για την επαρχία Άργους στην πραγματικότητα. Είμαι Αργίτης, είμαι ντόπιος, έχω γεννηθεί, έχω μεγαλώσει εδώ. Οι ρίζες μου, οι φίλοι μου, οι άνθρωποι μου, ζωντανοί και πεθαμένοι, είναι εδώ. Η αγάπη μου για τον τόπο μου είναι όχι σημερινό φαινόμενο, ούτε σημερινή έκφραση. Είναι παλιά έκφραση και το ξέρουν οι φίλοι μου ή γενικότερα οι άνθρωποι με τους οποίους εγώ έρχομαι σε επαφή και επικοινωνία καθημερινά. Νομίζω ότι σε αυτή την εποχή άνθρωποι οι οποίοι θεωρούν ότι μπορούν να προσφέρουν είναι χρήσιμο να την κάνουν αυτή την κίνηση, να ασχολούνται με τα κοινά. Τα κοινά δεν είναι μόνο τα αρνητικά που ακούμε και βλέπουμε καθημερινά ή διαβάζουμε στον τύπο ή τα βλέπουμε στην τηλεόραση. Είναι και πράγματα τα οποία γίνονται και που πρέπει να γίνονται και που δυστυχώς δεν φαίνονται. Επομένως, ο άνθρωπος που ασχολείται με τα κοινά νομίζω ότι είναι χρήσιμος στον τόπο του. Άλλωστε και ο Περικλής, αν θυμάστε, το ίδιο έλεγε και αυτός, ότι άνθρωπος που δεν ασχολείται με τα κοινά, κάπου υπάρχει ένα πρόβλημα. Ρωμάνο, ότι υπάρχουν και άλλοι υποψήφοι, αν θέλετε, αρκετοί για το Δήμο του Άργους. Θα περιμένετε το πρίσμα? Καταρχήν σας είπα ότι και όλος ο κόσμος ξέρει ότι είμαι ένα κομματικό μέλος. Είμαι σε έναν κομματικό οργανισμό πολλά χρόνια τώρα και θεωρώ ότι πρέπει να λειτουργήσω σύμφωνα με τις αρχές του συγκεκριμένου κομματικού οργανισμού. Όταν λοιπόν μπήκε το ζήτημα να καταθέσω την υποψηφιότητά μου μέσα από μια συγκεκριμένη διαδικασία, μπήκα σε αυτή τη διαδικασία και ασφαλώς περιμένω την εξέλιξη αυτής της διαδικασίας. Τώρα, από τίτε κάτω, έχω τη βασική άποψη ότι όταν ασχολείσαι με τα κοινά και ειδικά της τοπικής αυτοδιοίκησης, η κομματική σου ταυτότητα δεν πάβει να υπάρχει, αλλά τα τοπικά ενδιαφέροντα είναι πολύ πιο ισχυρά και πολύ πιο δυνατά και επομένως εκτιμώ ότι ό,τι κουβαλάς, ό,τι εμπειρίες κουβαλάς από τη λειτουργία την κομματική σου μπορούν να σε βοηθήσουν να λειτουργήσεις ακόμα πιο καλά στην καινούργια ιδιότητα της τοπικής αυτοδιοίκησης. Σε περίπτωση που δεν σας δοθεί το χρήσμα, Καταρχήν δεν μιλάμε αυτή τη στιγμή για χρήσμα και δεν ξέρουμε πώς ακριβώς θα εξελιχθεί η διαδικασία. Μιλάμε για μια διαδικασία η οποία βρίσκεται σε εξέλιξη και δεν ξέρουμε ακόμα πώς θα εξελιχθεί. Πάντως, αυτή είναι η πορεία. Ναι, ήθελα να πω ότι θα συστρατευτείτε με την απόφαση του κόμματος. Ναι, ασφαλώς. Μα δεν γίνεται διαφορετικά, γιατί αλλιώς δεν θα έμπαινα σε αυτή τη διαδικασία. Αυτό είναι δεδομένο.